Μετά πολλής σκέψεως και προς διασφάλιση του μέλλοντος της οικογένειας Βαρβέρη, ανακοινώνω επισήμως των επικείμενων γάμων της θυγατρός μου, Ιουλίας Βαρβέρη, μετά του κυρίου Στεργίου Δούκα. Εύχομαι όλοι να σεβαστείτε την απόφαση αυτήν. Εάν της γνωρίζει νόμιμον κόλλημα, ας το γνωστοποιήσει εις εμέ. Ο Κύριος να τους ευλογεί. Πού πήγε ο Μάρκος? Στεμαφορούν η πίκρα κεντροπή και εξουσία διψάει για υπόταγη, μα όποιος πουλάει του άλλου την ψυχή θα βρει μπροστά του τη δική του φυλακή. Στεμαφορούν η πίκρα κεντροπή. Ανυπομονώ για τον γάμο. Τι όμορφο ύφασμα, σαν μετάξι είναι. Έχει τόσο απαλή ύφανση, είναι λες και γλιστρά στα χέρια. Μετάξι είμαι. Κοίτα να σ' ακούσει η Δέσποινα να τρέχουμε μετά. Για εσένα το κάνω, πατέρα. Για εσένα. Απόψε θα μιλήσω στη Δέσποινα. Θα της πω όλα όσα έχω δει και έχω ακούσει. Απόψε. Έμαθα πως ο κύριος Στέργιος Δούκας είχε προτάσεις από οικογένειες πολύ σπουδαίες. Κι όμως άφησε τα πάντα για να σταθεί στο πλευρό της δικής μας. Τέτοια θυσία δεν τη λησμονεί άνθρωπος. Είμαι περήφανη για εσάς. Πράξατε το χρέος μιας μητέρας. Βάλατε τη δεσποινίδα Ιουλία στη θέση της και την οδηγήσατε στο σωστό δρόμο. Μπράβο, Δέσποινα! Η οικογένειά σου στο χωριό θα παραμείνει σώα. Μην ανησυχείς καθόλου. Μάρκο! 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 Έπρεπε να το είχες κάνει πριν το σκάσει ο ζωγράφος. Τα χάσαμε τα λεφτά τώρα εξαιτίας σου. Μάρκο! Αγγελικούλα μου, είμαι πολύ κουρασμένη. Είμαι ώρα για ύπνο. Πήγαινε σε παρακαλώ να κοιμηθείς. Είμαι πολύ στενοχωρημένη μαζί σου, Δέσποινα. Ορφάνεψα πριν 2 χρόνια όταν ήμουν 15 ετών. Ήσουν σαν μάνα για εμένα. Τον τελευταίο καιρό δεν μου μιλάς καθόλου. Δεν με ρωτάς αν είμαι καλά. Κάνεις λάθος. Ξέρεις ότι έχω πάρα πολλές δουλειές. Έπρεπε να βοηθήσω την κυρία Αμαλία. Τι θέλεις από εμένα? Υπάρχει κάτι που δεν μπορώ να το κρατήσω άλλο μέσα μου. Είμαι σίγουρη ότι ο κύριος Δούκας δηλητηρίασε τον συγχωρεμένο τον Λεωνίδα. Το είδα με τα μάτια μου. Πάψε! Όχι, δεν θα πάψω. Κουράστηκα. Βούλασε το στόμα σου. Δεν θα σου επιτρέψω να τα καταστρέψω όλα. Βούλασε το στόμα σου. Δεν θα το ανεχτώ. Σταμάτα αμέσως. Φύγε από εδώ τώρα. Θα κάνεις ό,τι σου λέω! Αλλιώς δεν θα μείνει κανένα συγγενής σου άρθια στα χαρτιά!
Στεμαφορούν η πίκρα κι η ντροπή και εξουσία διψάει για υπόταγη, μα όποιος πουλάει του άλλου την ψυχή. Στεμαφορούν η πίκρα κι η ντροπή.